Τέλος τα Airbnb στην Ελλάδα, από 1 Γενάρη και στα Αθήνας δεν θα μπορούν να βγουν άλλες άδειες. Τουλάχιστον έτσι ξέρουμε μέχρι τώρα, δεν ξέρουμε αν δώσουν κάποια παράταση. Επιτέλους θα μπορεί ο κόσμος να βρίσκει σπίτια να νοικιάσει, να βρίσκει γραφεία να χτίσει την έδρα του. Μας έχετε ζαλίσει το μπούτσο με τα Airbnb. Δεν μπορεί ο κόσμος να μείνει πουθενά. Πάνε και τα αγοράζουν τα φαντ στα σπίτια με νόμο Κατσέλη. Θα κρατάνε κλειστά, ανεβαίνουν τα ενίκια, μετά καληνύχτα, τα πουλάνε πιο ακριβά. Όχι, ρε φίλε. Άκου τι θα κάνεις. Θα στείλεις τον κολλητό μου Airlux. Εδώ. Δεν διαφημιζόμενο, τον βοηθάω τον τύπο γιατί είναι άπεχτος. Κάνει συμβουλευτικές. Θα του ζητήσεις μια συμβουλευτική. Μαλάκα θα πληρώσεις. Μάθε να ξεδόβεις λεφτά για να παίρνεις λεφτά. Και θα σου μάθει όλα τα μυστικά. Ο τύπος έχει βοηθήσει δικό μου πελάτη, τον Κώστα, δικό μου πελάτη που έχω στην υπηρεσία στην εταιρεία μου. Μέσα σε μισή ώρα τον βοήθησε μέσω της συμβουλευτικής του να αλλάξει κάποιες ρυθμίσεις στο Airbnb και να έχει απευθείας κράτηση. Στείλτε ένα μήνυμα, κάντε μια επικοινωνία, κάντε τη συμβουλευτική και βγάλε λεφτά. Όσοι υπάρχουν τα Airbnb ακόμη.